εγώ θέλω να ρωτήσω εσάς τώρα, κύριε Αλέπη, γιατί έβαλε ένα θέμα ο συνομιλητής μας, κ. Ξανθόπουλος, και λέει: εμείς χάσαμε, και αυτό είναι το πιο μεγάλο σοκ, λαϊκές, αριστερές παραδοσιακά περιφέρειες, όπως Δυτική Αθήνα και η Β' Πειραιά. Και καλά λέει αν πήγαιναν αριστερά αυτοί οι ψήφοι, αλλά πήγανε δεξιά, δεν πήγαν αριστερά. Και τώρα θέλω να απευθυνθώ σε εσάς. Δεν ξέρω τι κάνατε σε αυτές τις περιφέρειες. Εσείς σίγουρα δεν ενισχυθήκατε και εκεί, αλλά δεν ήταν μια ενίσχυση που να αντιστοιχεί στην απώλεια του ΣΥΡΙΖΑ η ενίσχυσή σας. Έχετε κάποια εξήγηση γι' αυτό ενδεχομένως? Και για το ένα, και για την απώλεια του ΣΥΡΙΖΑ, και για το ότι δεν εισπράχθηκαν, δεν πήγανε σε κόμματα του χώρου του αριστερού. Θα απαντήσω με μεγάλη προθυμία στην ερώτησή σας, αλλά κύριε Ξενάκη και κύριε Λευθεδόγλου, θέλω να ξεκινήσω με το νέο έγκλημα στη ζώνη πεδάματος. Με το πείτε. Είναι ένα έγκλημα εργοδοτικό, για άλλη μια φορά. Είναι τα νέα Τέμπη. Και άλλη φορά στην εκπομπή σας είχαμε συζητήσει και με εκπροσώπους του Κομμουνιστικού Κόμματος έχουμε συζητήσει για αυτά. Έχετε συζητήσει για αυτά. Έλλειψη μέτρων ασφαλείας. Όλα στο βωμό του καπιταλιστικού κέρδους. Σας πάει ο κ. Μητσοτάκης τώρα μια βόλτα πάλι στο πέραμα που χρησιμοποιούσε ντεκόρ κάποιους εκεί να χαμογελάνε. Αύριο έχει απευγία σε όλη την αυτοκρατορική επισκευή. Το Κομμουνιστικό Κόμμα θα δώσει όλες τις δυνάμεις για να πετύχει. Και θα πετύχει. Αλλά θέλω να πω ότι 4 απευγίες έχει κάνει το Συνδικάτο Μετάλλου στο συγκεκριμένο χώρο για μέτρα ασφαλείας. Και πάλι ένας άνθρωπος δεν γύρισε σπίτι του σήμερα. Και για να κηρυχθεί η συλλογική σύμβαση εργασίας υποχρεωτική. Κάτι το οποίο το έχει αρνηθεί και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας φυσικά και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ η προηγούμενη. Και τώρα τι έγινε, τι έχουν να πούν όλοι αυτοί? Γι' αυτό τον λόγο εμείς λέμε στους ευγάτες πως και αυτά τα τραγικά γεγονότα έχουν όνομα και πόνιμο, γράφουν από κάτω καπιταλιστικό κέρδος και μόνο αν πολεμήσουμε την αιτία των δεινών μας μπορούμε να δούμε άσπρη μέρα. Κατά τα άλλα, κοιτάξτε, εμείς το εκλογικό αποτέλεσμα έχει τα εξής δύο στοιχεία, τα λέω χοντρικά. Απ' τη μία έχει ένα δοσμένο αρνητικό συσχετισμό, ο οποίος εξελίχθηκε και σε αυτές τις εκλογές με το ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας και των υπολείπων κομμάτων που έχουν ψηφίσει μνημόνια. Συνολικά συγκεντρώνουν πάνω από 70%. Αλλά υπάρχει και ένα ελπιδοφόρο στοιχείο, που είναι η άνοδος του κόμματός μας, ένα θετικό βήμα, ας το πούμε έτσι. Το οποίο καταγράφεται ακόμα πιο εμφαντικά στην Αττική, όπου το κόμμα μας είναι τρίτο κόμμα, και ακόμα πιο χαρακτηριστικά στις εργατικές λαϊκές περιοχές, ειδικά της Δυτικής Αθήνας, της Δυτικής Αττικής, σε δήμους εργατικούς λαϊκούς. Τώρα κοίταξε λίγο το πέραμα, επειδή το είπατε. Ναι. 38,5% η Νέα Δημοκρατία, 18,5% ο ΣΥΡΙΖΑ, 11% το ΚΚΕ. Ναι. 7% το ΠΑΣΟΚ, που σημαίνει και τα τρία κόμματα μαζί, εσείς. Ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ πήρατε λιγότερο από ό,τι πήρε μόνο το ΣΥΡΙΖΑ. Το άθροισμα αυτό δεν είναι πολύ πετυχημένο που κάνετε. Γιατί, καλά, λέω τώρα. Ναι, γιατί το σωστό άθροισμα είναι να γίνεται με αυτούς που έχουν προγραμματική σύγκληση. Εμείς σε αυτές τις ευρατικές λαϊκές γειτονιές σημειώσαμε, ούτε λέμε κάτι, σημειώσαμε ένα σημαντικό βήμα. Έγινε ένα σημαντικό βήμα αύξησης 30%-40%. Γιατί για δεξιά ο κόσμος έχετε κάνει. Γιατί υπήρχε. Εντάξει, είναι πολύ παραγωγικό το θέμα, αλλά υπήρχε στρατηγική. Στρατηγική σύμπλευση όλα τα προηγούμενα χρόνια με τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΠΑΣΟΚ. Άλλωστε, ο ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε το 50% των νομοσχεδίων της Νέας Δημοκρατίας και το ΠΑΣΟΚ το 70%. Και επιτρέψτε μου να πω εδώ μια κουβέντα. Άρα, ο κόσμος πήγε και κάπως με το λιγότερο κακό, αλλά από αυτή τη μεριά. Ναι. Τέλος, θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο. Κάτι και το σχόλιο, για να συνεχίσουμε την κουβέντα. Νίκαια αριστερά και ΣΥΡΙΖΑ. Ας τα αφήσουμε καλύτερα. Δεν ξέρω αν θα έρθει και ο κύριος Μαγατζίδης στην Νίκαια. Ένας αιμονικός αντικομμουνιστής, ο οποίος ανέλαβε τώρα πρωτοπόρο ρόλο από ό,τι μάθαμε στο ΣΥΡΙΖΑ στον εκλογικό αγώνα. Ένας άνθρωπος που είχε αναλάβει το ξέπλυμα των ταγμάτων ασφαλείας και των Ναζί με βιβλία όλα τα προηγούμενα χρόνια. Σε κάθε περίπτωση και οι εργάτες της Νίκαιας και οι εργάτες όλων των λαϊκών περιοχών έχουν που να ακουμπήσουν ποια είναι η αληθινή εργατική λαϊκή αντιπολίτευση και θα κάνουν ένα ακόμα πιο αποφασιστικό βήμα στις 25 Ιούνιου. Έχετε κάνει κανένα σχόλιο για τον κύριο Μαρατζή? Τον οποίο κατηγορούσε η Αυγή πριν κάποια χρόνια για αντικομμουνιστή. Λοιπόν, η Αυγή. Ακούστε λίγο. Ακούστε. Όχι ο ξύλινος λόγος του Κουκουέ. Για να ακούσουμε και εσάς. Με τον Καπαμά ο λαός μας ανύποπτο χρόνο περιέγραψε λιγάκι το τι έγινε με τα θέματα εδώ. Κοιτάξτε, λίγο πριν τις εκλογές, ανακοινώθηκε αν τα κέρδη των μεγάλων επιχειρήσεων στο ελληνικό χρηματιστήριο. 10,5 δις. Όσο το μισό ΑΕΠ της χώρας. Δηλαδή αυτοί βγάζουν για τα τρισέγγωνά τους
Και για τον υπόλοιπο λαό κοστολογείται η ζωή του ώστε να φτάνει μέχρι τις 15 του κάθε μήνα. Λίγο μετά τις εκλογές βγήκε η αρινή έκθεση της Κομισιόν, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είναι το κοινό πρόγραμμα των κομμάτων που συμφωνούν με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το μονοδρόμο της και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Και λέει αύξηση πληστηριασμών, όχι ξεπάγωμα τριετιών, καθήλωση μισθών, πράσινα χαράτσια, φοδολιστία. Τι θα γίνει τώρα? Τι θα γίνει? Τα πράγματα είναι εξαιρετικά συγκεκριμένα και πάρα πολύ σαφή. Γι' αυτό εμείς λέμε ότι αυτή η συζήτηση περί κοστολόγησης, εκτός όλων των άλλων, είναι και προκλητική. Πάει να κοστολογήσει τη ζωή της μεγάλης πλειοψηφίας του λαού πολύ προκλητικά. Τη στιγμή που βγαίνουν υπερκέρδη για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Ένας ακόμη λόγος, ένα ακόμη ισχυρό κίνητρο αυτή η κατάσταση για να βγει το εξής συμπέρασμα. Για να κερδίσει ο λαός μας κάτι, για να δει άσπρη μέρα, έστω για να έχει ορισμένες ανάσες ανακούφισης, πρέπει να χάσουν οι βιομηχανοί, οι εφοπλιστές, οι μεγαλέμποροι, οι μεγαλοξενοδόχοι και όλοι αυτοί οι κύριοι που βγάζουν από την υδρότα μας και από το αίμα μας. Αυτό υποστηρίζουμε λοιπόν εμείς και σε αυτό καλούμε το λαό να προβληματιστεί και μπροστά στις εκλογές. Και φυσικά με την πάλη του και τον αγώνα του. Δηλαδή το λέμε καθαρά, κύριε Ξενάκη. Τα φαντς, τα κοράκια που θα έρθουν να πάρουν το σπίτι του Κοσμάκη. Η κυβέρνηση που θα εφαρμόσει μια νέα λιτότητα όπως λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η εργοδοσία που δεν θα παίρνει μέτρα ασφαλείας δεν θα περάσει καλά μαζί μας. Θα την πολεμήσουμε με νύχια και με δόντια. Θα είστε στους δρόμους, λέτε συνεχώς. Θα είμαστε στους δρόμους, θα είμαστε έξω από τα σπίτια του λαού που θα πηγαίνει να τα πάρει, θα πηγαίνουν να τα πάρουν τα κουράκια. Θα είμαστε στους χώρους δουλειάς όταν δεν θα τηρούνται συλλογικές συμβάσεις. Θα είμαστε στον αγώνα αυτό κάθε μέρα. Λέει κάτι ενδιαφέρον, κύριε Ξανθόπουλο. Είχαμε μια δυνατότητα να κάνουμε μια προοδευτική διακυβέρνηση για να παίρνουμε αποφασιστικά μέτρα υπέρ της πλειοψηφίας των πολιτών. Είπαμε αυτή η προοδευτική κυβέρνηση είναι μούφα. Μη συζητάμε τώρα για τα ίδια πράγματα. Προοδευτική κυβέρνηση και ΝΑΤΟ. Προοδευτική κυβέρνηση και πληστηριασμοί. Προοδευτική κυβέρνηση και νόμος Βρούτσι Αχτσιόγλου. Δεν σας διέκοψα. Και νόμος Βρούτσι Αχτσιόγλου. Προοδευτική κυβέρνηση και όλα αυτά δεν έχουν σχέση με την πρόοδο. Δηλαδή έχουν σχέση εδώ με τα υπόλοιπα κόμματα. Σας θυμίζω, γιατί είστε στην αυταρία σκιά σας. Όχι, δεν είμαι σε κάποια αυταρία. Στην αυταρία σκιά σας, γιατί δεν εμπλέκεστε, δεν θέλετε να εμπλακείτε. Εμπλεκόμαστε στον καθημερινά στον αγώνα. Λοιπόν, καθημερινά σε συνθήκες καπιταλισμού υπήρχε ο νόμος Κατσέλη, ο οποίος προάσπισε την πρώτη κατοικία. Σε συνθήκες καπιταλισμού. Και σε συνθήκες. Ο νόμος ΣΥΡΙΖΑ έφερε τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς, κύριε. Μην αλλάζετε. Τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς. Μην αλλάζετε συζήτηση. Με ένα κουμπί. Να παίρνουν τα σπίτια του Κοσμάκη. Μην αλλάζετε συζήτηση. Έκανε διώνυμο αδίκημα την πάλη ενάντια στον πληστηριασμό. Θέλω να σας πω λοιπόν. Μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ διώκεται επειδή πάλεψε ενάντια στους πληστηριασμούς. Το ξέρετε. Το έχετε υπόψη σας. Εσείς έχετε υπόψη σας ότι μπορεί η χώρα έστω σε συνθήκες ασφικτικές να παίρνει φιλολαϊκά μέτρα όπως ήταν ο νόμος Κατσέλη Σταθάκη. Και προστατευόταν η πρώτη κατοικία. Τα είδαμε τα φιλολαϊκά μέτρα. Το έχετε υπόψη. Δεν είναι καμία σχέση με τον νόμο. Τα φιλολαϊκά. Υπόψη, ναι, δεν ναι, το ναι, ναι, τα φιλολαϊκά μέτρα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ τα είδαμε. Ωραία. Τρίτο μνημόνιο, όταν χρειάστηκε και με την ψήφα των υπολείπων. Ωραία. Και τις συνέπειες τις πληρώνουμε ακόμη. Φιλολαϊκά ο λαός μπορεί να επιβάλλει μέτρα με τον αγώνα του και με το δίκιο του. Όπως έκανε στη ζώνη Περάματος, όπως έκανε στην Κόσκο, που υπογράψανε σύμβαση οι εργάτες και έγραψαν τους νόμους σας στα παλιά τους στα παπούτσια. Τους νόμους σας και τους νόμους των υπολείπων στα παλιά τους στα παπούτσια. Έτσι επιβάλλουν οι εργάτες το δίκιο τους. Έτσι επιβάλλουν οι εργαζόμενοι γενικώς. Με την πάλη τους και τον αγώνα τους. Αλλιώς θα ήμασταν σας φίλοι ακόμη. Όταν υπάρχει μια προοδευτική κυβέρνηση, τα αφήστε την πρόοδο. Έχετε πάρει διαζύγιο από την πρόοδο. Δυστυχώς είστε ένα βαθιά συντηρητικό κόμμα σύμφωνα. Που δεν μπαίνετε στην πραγματική ζωή και κάθεστε από καθένα. Ψηφίστε μνημόνια τώρα εδώ με την Νέα Δημοκρατία, με το ΠΑΣΟΚ. Εσείς μια τελευταία κουβέντα γι' αυτό, αν και την είπατε την κουβέντα εσείς πριν το κομμάτι αυτό.
Ναι, στη λογική ότι εσείς δεν πάτε για να κυβερνήσετε, τουλάχιστον στην παρούσα φάση. Όχι, για τους πληστηριασμούς, αφήστε ποιος πάνε να κυβερνήσετε. Εδώ μιλάμε για ένα σοβαρό λαϊκό πρόβλημα. Ναι. Πώς γίνανε ανεξέλεγκτα τα funds ή κατά το λαϊκό των κοράκια. Πώς γίνανε με το νομοθετικό πλαίσιο που φτιάχτηκε. Και τα κόμματα που φτιάξαν αυτό το νομοθετικό πλαίσιο, τώρα λένε πρέπει να φτιάχτε άλλο νομοθετικό πλαίσιο. Γιατί το φτιάξαν αυτό το νομοθετικό πλαίσιο. Πλάκες κάνουμε μεταξύ μας τώρα. Ο ένας παρέδωσε τα κόκκινα δάνεια στα funds. Και ο άλλος με τον πτωχευτικό κώδικα μας έκανε νικάβητα στα σπίτια μας. Το κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη θα ακουστεί σε κάθε γειτονιά της Αττικής και της Ελλάδας.